Αθήνα 2013. Όλο ένα θέμα συζήτησης ακούω στους δρόμους. Οικονομική κρίση. Φτώχεια. Και εξαιτίας της, άνοδος του φασισμού. Αλλά εντάξει. Τι να με νοιάζει εμένα. Εγώ δεν είμαι τίποτα παραπάνω από ένας σκύλος που κάνει βόλτα στην Αθήνα. Το κολονάκι είναι ένα σκύλος, ο Βαγγέλης έξω από το Έβερεστ ή στη Λουκιανού. Να, τώρα είμαι στο κολονάκι. Η αλήθεια είναι ότι δεν βλέπω και τόση φτώχεια εδώ γύρω. Αλλά εδώ δεν μ' αρέσουν οι άνθρωποι. Εδώ δεν με κοιτούν. Ή αν με κοιτούν, θα είναι υποτιμητικά. Εδώ δεν μου δίνουν καμία σημασία. Ή, όχ, κάποιος νομίζω ότι μου δίνει σημασία. Μάλλον ήρθε η ώρα να φύγω. Ένα βρώμικο αδέσποτο δεν είναι ιδιαίτερα ευπρόσδεκτο εδώ. Να, τώρα πάω στα Εξάρχεια. Τις περιοχές τις χωρίζει μόνο ένας δρόμος, όμως νιώθεις πως κάτι είναι διαφορετικό. Η τύχη εδώ είναι βρώμικη. Βρώμικη όμως με χρώματα, σχέδια με τέχνη, με ιδέες. Εδώ η ισότητα, η ελευθερία και η αλληλεγγύη δεν είναι απλές ιδέες, αλλά πρακτικές. Εδώ οι άνθρωποι εξεγείρονται απέναντι σε έναν κόσμο που δεν τους ταιριάζει. Στην πιο ξένη ερημιά και ακούω τις γέφυρες που πίσω μου γκρεμίζονται, μα δεν με νοιάζει αν θα γυρίσω πίσω πια. Εδώ μάχονται το φασισμό και δεν ξεχνούν τα θύματα. Ό,τι έχει μείνει εκεί πίσω είναι μια βρώμικη σκιά. Δεν με νοιάζει αν θα γυρίσω. Θέλω να ζήσω πως τα αστέρια μου ξεψύχησαν μέσα στο φως κάποιου αφιλόξενου και μακρινού. Για να πατρίδα μου είναι εκεί που μίσησα και με μισήσαν περισσότερο. Θα καλύψω συντροφιά με όσους πρίμιζαν το πτώμενο σαν σήκω του φλιβερού γυρίσα. Εδώ παίρνουν ένα πάρκινγκ, το καταλαμβάνουν και το μεταμορφώνουν σε ένα παρκάκι που λειτουργεί και συντηρείται αποκλειστικά μέσω της αυτοδιαχείρισης. Εδώ είναι όλοι ευπρόσδεκτοι, όλοι ίσοι. Ακόμα κι εγώ. Θέλω να ζήσω πως τα αστέρια που ξεψύχησαν μέσα στο φως κάποιου αφιλόξενου και μακρινού. Για την πατρίδα μου είναι εκεί που μίσησα και με μισήσαν περισσότερο από που δεν θα ξαναλυπήσω συντροφιά με όσους πρίμησαν το πτώμενο σαν σήκω του φλιβερού. Για την πατρίδα μου είναι εκεί που μίσησα και με μισήσαν περισσότερο από που δεν θα ξαναλυπήσω πως τα αστέρια που ξεψύχησαν μέσα στο φως κάποιου αφιλόξενου.